Έτσι και έτσι. Και το πρώτο το παίρνει ο Δημήτρης και πάμε έτσι. Ναι, πάμε. Γιατί έτσι. Χαρτοπεζέτο παρακαλώ. Χαρτοπεζέτο και έτσι. Μονίμως μου κόβει το πλάνο ρε. Κάτσε κάτω ρε μανάκα. €5. Κώστα! Ο επόμενος. Έτοιμος. Άλλος νεανίας αυτός. Δέντρα, τι τάκι τώρα. Έλα το φλουρί, είναι στο Λατέα. Η γωνία δεν πέφτει. Έλα. Έλα τρέα. Δώσε και αυτό και αυτό. Φέρτα λισοπρίον. Και το πακινάδι. Επόμενος. Επόμενος. Άρη. Στον Άρη, παιδιά, τα κομμάτια. Να κάτσει όλες τις θέσεις να πάρει το κομμάτι. Στον Άρη που είναι πάω. Ο επόμενος. Έλα, Χαρτοπεζέτα. Και αυτά είναι τα κομμάτια. Ο άτυχος ο κόμενος. Λοιπόν, Πάρε και Χαρτοπεζέτα στους δύο θέλες. επόμενος. Έλα, ο επόμενος. Επίσημος. Βάλε τη ταπέλα ρε μαλάκα. Καπέλα ακούγεται ρε. Όλα τρώγονται. Όχι εδώ λέω εδώ. Το πανό ρε μαλάκα. Έλα. Δώσε. Ποιος είναι ο επόμενος? Έλα. Πάμε. Έλα Γαβρίλος. Πάιντε. Νίκος. Λεάντζης. Έλα δώσε. Πάμε όπα. Τρέμει. Πάμε. Κάγκουρας. Αρχηγός. Έλα, φέρτα πια τα Έλα. Πώς φαίνεται η εμπειρία στη Βασιλόπιτα ρε. Ο Κάγκουρας. Παραδίπλα ποιος είναι? Σταυράκης. Λοιπόν, να ακούσαμε κανέναν που βρήκε να μην ψάχνω. Χρήστος. Γιατί να φάτω ρε μαλάκα. Μόνο είναι στον ωραίο. πάνω να μην κάτσει. Αύριο το πρωί θα το βρούμε. Το βράδυ, το βράδυ. Θα πάρει τηλεβιζή. Μαλάκες βούλωσε. Κανένας κανένα μισημέντο. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6 πιατάκια ακόμα θέλουμε. Φλουρί, έχει ρε. Στη μέση θα είναι. Ο επόμενος, ποιος είναι ο επόμενος? Σε μεσαίο κομμάτι θα είναι. Ο Φλουρί το έχει ο μεθεπόμενος. Ωραία. Βγήκε μέσα στο μεθεπόμενο κομμάτι. Φλουρί ρε. Εδώ, φωτογραφία παρακαλώ. Μπράβο ρε Θάλια. Μπράβο ρε Σάλια. Όχι δικαιωματικά που κανονίσαν τα παιδιά το όλο σκηνικό. Σημαντικά, ναι. Να αποδεικτικά στη φλέλα. Στα δοκουμέντα. Τώρα, πάει! Πάει! Παρακαλώ, να αφήνετε εδώ τις φωτογραφίες. Επόμενος.